Γεια σας παιδιά, ακόμη ένα καινούριο κουτί της FIFA 365. Τα αυτοκόλλητα 40 όπως βλέπουμε είναι 8 πακετάκια τέτοια και η τιμή του είναι στα 6 ευρώ. Εδώ πέρα δείχνει το Haaland και δείχνει τους σπάνιους. Πάμε να βρούμε τι θα δούμε. Όπως βλέπετε τα ανοίξαμε για να δείτε. Μίλαν, Άγιαξ, Καμάντα ήτανε, Μεντί, Bayern. Πριν λίγες μέρες είχε παίξει η Bayern με την Παρί. Δυστυχώς η Παρί έχασε 3-1, δυστυχώς όπως βλέπουμε και εδώ. Manchester City, Κριστιάνο. Πώς το πέτυχα πάλι Κριστιάνο με Αντώνη. Καμ, Εμπαπέ, ο Γιωρίς και Μίλαν. Ποια είναι αυτή, Ίντερ? ΠΑΟΚ, δεν θυμάμαι. Μίλαν. Τότε να μην ήτανε. Γκριεζμάν. Για να δούμε τώρα τι θα πετύχουμε. Ίντερ. Chelsea, Havertz, Pedri, Σαχτάρ, Ολυμπιακός. Το Ολυμπιακό δεν το είχα. Ναι. Ωραία, όπως βλέπουμε. Μπρούνο Φερνάντες, Κασεμίρο, το ξέρα. Τότε να. Μη μου πεις ότι είναι αυτό που νομίζω ότι είναι. Δεν το είχα παιδιά. Και ολοκλήρωσα σελίδες. Τελευταίο φακελάκι όπως βλέπουμε. Θα πετύχουμε άραγε. Ατλέτικο Μαντρίτης, Μίλαν, Καρίμ Μπενζεμά, Χάζαρτ, ΠΑΟΚ, Juventus. Like, subscribe. Γεια σας!